Οικογένεια της καρδιάς μου, καλώς ορίσατε. Είμαι η Εύα και σας εκφράζω τη βαθιά μου ευγνωμοσύνη για την ανταπόκρισή σας στο καινούριο μου κανάλι και μου δίνετε πάρα πολύ μεγάλη χαρά. Σας αγαπώ πάρα πολύ και εσείς με αγαπάτε, το νιώθω, το εισπράττω και είμαι απέρατα ευγνώμων. Εννοείται βέβαια ότι συνεχίζουμε έτσι δυνατά, κάνουμε εγγραφές, κάνουμε like, μην το ξεχνάτε το like, τίποτα δεν είναι, πατάμε κάτι και γίνεται, δεν είναι κάτι, αλλά είναι πάρα πολύ βοηθητικό για τα βίντεο να ξέρετε. Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε ένα θέμα που το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό, το πώς σε βλέπουν οι άλλοι. Ποια είναι η εικόνα που περνάς στους γύρω σου. Είναι πολύ σημαντική αυτή η εικόνα. Θα τη δούμε παρεούλα. Φυσικά να υπενθυμίσω ότι τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Κρατάτε ό,τι σας αρέσει και ό,τι σας ταιριάζει και αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο και σας ανοίγει τους χρόνους. Αμέσως από κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να επιλέξετε. Μαύρη τουρμαλίνη, ροζ χαλαζίας, αμέθιστος. Και ξεκινάμε να δούμε ποια είναι η εικόνα που περνάς στους γύρους. Τι πιστεύουν οι άλλοι για σένα, έτσι. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Για να δούμε τι πιστεύουν οι άλλοι για σένα, ποια είναι η εικόνα που έχουν για σένα. Μάλιστα, οκ. Εδώ έχουμε, αυτό το ζωάκι τι είναι ρε παιδιά, σαν μποντικάκι μοιάζει, που πάει να φάει τα πεντάκτηνα. Λοιπόν, 4 πεντάκτηνο. Το 4 πεντάκτηνο δείχνει έναν άνθρωπο που είναι εσωστρεφής και όχι μόνο βέβαια, είναι η κάρτα της κτήσης και της κτητικότητας. Και βεβαίως η κτήση και η κτητικότητα δεν αφορά μόνο τα οικονομικά και τα περιουσιακά, αλλά αναφέρεται και σε ανθρώπους και σε καταστάσεις και σε συναισθήματα. Από εκεί και πέρα, τα πεντάκτηνα ούτως ή άλλως έχουν έναν συντηρητισμό και επίσης είναι και πολύ αργά στις εξελίξεις τους. Τώρα, δεν ξέρω αν κάποιοι από εσάς έτσι ζηλεύετε στη σχέση σας και μπορεί να δημιουργείτε και κάποιες σκηνές ζηλοτυπίας και αυτό βέβαια, εντάξει, αν έχετε δίκιο, μια χαρά να κάνετε και τη σκηνή. Αλλά κάποιες φορές, έτσι, μπορεί χωρίς να υπάρχει και αντικειμενικός λόγος. Οπότε αυτό το κομμάτι δείτε το. Αυτά προς το παρόν. Πάμε να δούμε παρακάτω. Μάλιστα. Τι λες τώρα. Πάρα πολύ ωραία κάρτα. Παιδιά, πώς αλλάξαμε έτσι ενέργειες. Καταπληκτικό και περάσαμε από το πεντάκτηνα στη φωτιά. Υπότις μπαστούνι. Το βλέπετε εκεί, το κρατάει το μπαστούνι. Σαν αρχαίος θεός απεικονίζεται. Πάρα πολύ ωραία.
Κρατάει τον μπαστούνι, κρατάει και ένα ρόπαλο. Απαπαπαπαπαπα. Τι γίνεται εδώ, χαμός γίνεται εδώ. Λοιπόν, η Πότης μπαστούνι, η αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του τοξότη. Και είναι μία από τις κάρτες που θεωρώ ότι είναι πολύ to the point, δηλαδή ταιριάζει πάρα πολύ η περιγραφή που δίνει σε αυτά που γνωρίζουμε έτσι για τον τοξότη. Δηλαδή είναι ένας άνθρωπος που θέλει να χαίρεται τη ζωή, είναι παρορμητικός όμως, είναι ανυπόμονος, θέλει να ερωτεύεται, θέλει να γελάει δυνατά, είναι η χαρά της παρέας μπορούμε να πούμε, και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Αλλά το πρόβλημα είναι ότι επειδή είναι και παρορμητικός και ανυπόμονος, πολλές φορές χαλάει τα ίδια του τα σχέδια μόνος του, κάτι το οποίο φυσικά δεν είναι καθόλου καλό, ούτε για εκείνον, ούτε για τους άλλους. Τώρα, δεν ξέρω αν σας ταιριάζει, θέλω να σας πω ότι μπορεί το άνοιγμα το οποίο έχετε επιλέξει να μην σας ταιριάζει. Μπορείτε να επιλέξετε κάποιο άλλο, έτσι, που να έχετε περισσότερα στοιχεία αυτού του χαρακτήρα που περιγράφω. Εδώ λοιπόν έχουμε, και είναι και σε τεράστια αντίθεση, σε πάρα πολύ μεγάλη σύγκρουση αυτές οι δύο κάρτες. Βέβαια αυτό που μπορώ να σκεφτώ είναι ότι αναλόγως την περίσταση και αναλόγως τον άνθρωπο που έχετε απέναντί σας ή τους ανθρώπους, συμπεριφέρεστε διαφορετικά. Δηλαδή, θεωρώ ότι περισσότερο ο υπότης μπαστούνι αντιπροσωπεύει όταν είστε με φίλους, με παρέα, και το 4-5 άκτινο αντιπροσωπεύει όταν είστε, πώς είστε στις σχέσεις σας. Αυτή την αίσθηση έχω. Μάλιστα. 8 σπαθί, παιδιά, εδώ. Δύσκολα τα πράγματα. Λοιπόν, τι γίνεται εδώ με το 8 σπαθί? Το 8 σπαθί είναι μία κάρτα που δείχνει, που την ονομάζουμε φυλακή, που δείχνει τον εγκλωβισμό μέσα σε μία δύσκολη κατάσταση. Εδώ δεν ξέρω σε ποιο. Στην οικογένειά σας μπορεί. Στους πολύ κοντινούς σας φίλους είναι αυτό που εξομολογείστε, στους ανθρώπους της καρδιάς σας. Είναι πολύ πιθανό. Όπως καταλαβαίνετε όμως, εδώ έχουμε, δεν έχουμε ροή, παιδιά. Δηλαδή είναι σαν... δεν ξέρω ποιος είναι ο πραγματικός σας εαυτός για να εστιάσω. Γιατί ένας άνθρωπος ο οποίος αλλιώς συμπεριφέρεται στη σχέση του, αλλιώς συμπεριφέρεται στην παρέα του, αλλιώς στην οικογένειά του, όχι ότι δεν συμβαίνει και όχι ότι δεν το κάνουμε όλοι, αλλά εδώ νομίζω ότι είναι 1-2 κλικ παραπάνω. Θα ζητήσω μια διευκρινιστική κάρτα για να βγάλω ένα πιο ασφαλές συμπέρασμα, ας το πούμε και έτσι. Να δω κατά πού γέρνει η ζυγαριά, καταλάβατε. Wow. Μάλιστα. Τροχός της τύχης, παιδιά. Λοιπόν, τι να πούμε τώρα εδώ. Θεωρώ φυσικά πάντοτε σε όσες και σε όσους ταιριάζουν αυτά που λέω. Και μπορεί κάτι που σας λέω να σας κακοφαίνεται. Και να πείτε, εγώ δεν έχω καμία σχέση με αυτά που λέει. Όμως θέλω να το δείτε και λίγο έτσι με ψυχραιμία, να το πω. Γιατί πολλές φορές δεν συνειδητοποιούμε
κάνουμε κάποιες συμπεριφορές οι οποίες είναι αυτόματες, παιδιά. Είναι υποσυνείδητες, μας βγαίνουν δηλαδή, και φυσικά έχει τεράστια σημασία και ποιον έχουμε απέναντί μας. Μπορεί κάποιος να μας βγάζει θυμό, μπορεί κάποιος να μας βγάζει ότι πνιγόμαστε, μπορεί κάποιος να μας βγάζει ότι τέλος πάντων μας δίνει δικαίωμα να τον ζηλέψουμε. Το θέμα είναι εσείς πώς μπορείτε να το ισορροπήσετε όλο αυτό που γίνεται εδώ. Εκεί είναι, νομίζω, το στίγμα. Όσον αφορά το κομμάτι του εγκλωβισμού, θεωρώ ότι κατευθύνεστε με τον τροχό της τύχης που άνοιξα και εμφανίστηκε ως διευκρινιστική κάρτα. Πιστεύω ότι κατευθύνεστε προς την απελευθέρωση. Γιατί έχουμε το 8 σπαθί που έχουμε εδώ, τα οχτάρια μάλλον συνδέονται με την δύναμη της Μεγάλης Αρκάνας. Και αυτό δηλώνει ότι έχετε τη δύναμη να ξεφύγετε από οποιαδήποτε κατάσταση μπορεί να σας δημιουργεί αυτή την αίσθηση της ασφυξίας. Ότι τα χέρια σας είναι δεμένα, ότι δεν μπορείτε να κάνετε τίποτα. Αυτό που σας τραβά πίσω σίγουρα είναι εδώ, το 4 πεντάκτηνο, γιατί είναι μία κάρτα έτσι η οποία μπορεί να δηλώνει ας πούμε και τον άνθρωπο που κρατιέται από μία σχέση η οποία μπορεί να μην λειτουργεί κλπ. Οπότε εκεί σίγουρα θέλει την προσοχή σας να το δείτε πώς θα φύγετε από εδώ, γιατί πραγματικά τότε θα απελευθερωθείτε. Πρέπει να υιοθετήσετε τα χαρακτηριστικά αυτού του υπότη. Τα θετικά του βέβαια, έτσι, τη δυναμικότητά του, τη δημιουργικότητά του, την αγάπη του για τη ζωή, το πάθος για τη ζωή. Έχετε δύναμη, αυτό να το θυμάστε πάντα. Έχετε τεράστια δύναμη μέσα σας. Άρα, οργανώνετε το σχέδιό σας, κόβετε δεσμούς που επί της ουσίας θεωρώ ότι είναι μέσα σας αυτοί οι δεσμοί, έτσι. Τους κόβετε αυτούς τους δεσμούς και απελευθερώνεστε και με αυτόν τον τρόπο μπορείτε να γυρίσετε τον τροχό, έτσι θα γυρίσει ο τροχός, σπάζοντας τα δεσμά σας. Αλλά για να το κάνετε αυτό, ξαναλέω, θέλετε τις ενέργειες και τις ποιότητες του υπότη μπαστούνι και όχι του 4 πεντάκτηνο. Εντάξει. Λοιπόν, σας εύχομαι καλή δύναμη, την έχετε, ανακαλύψτε τη, ούτως ώστε να σπάσετε τα δεσμά σας και να απελευθερωθείτε και να δώσετε έτσι πλέον μία εικόνα και προς τα έξω. Γιατί όταν υπάρχει υπάρχουν τόσες πολλές διαφορετικές ενέργειες, προφανώς εσείς μέσα σας είστε σε μία σύγκρουση. Αυτή λοιπόν τη σύγκρουση θα πρέπει να την αποκαταστήσετε προκειμένου να δείξετε έξω το δυναμισμό σας. Και με το καλό να το πετύχετε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο άνοιγμα. Εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε, όχι έχω κόψει, πάμε να δούμε πώς σε βλέπουν. Μάλιστα παιδιά, τι ωραία δυναμική κάρτα, 8 μπαστούνι, wow! Λοιπόν, έχουμε εδώ τεράστια δύναμη, πραγματικά, γιατί έχουμε οχτάρι, συνδέεται με τη δύναμη της Μεγάλης Αρκάνας. Να το πω και σε εσάς για να μην το ξεχάσω, ότι αν ο χαρακτήρας που περιγράφω δεν σας ταιριάζει, μπορείτε να επιλέξετε κάποιο άλλο άνοιγμα, έτσι. Λοιπόν, εδώ έχουμε, φυσικά εδώ δεν έχετε και λόγο, με τίποτα να επιλέξετε άλλο άνοιγμα. Έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος είναι πάρα πολύ δυναμικός, γιατί έχουμε, όπως σας είπα, οχτάρι, συνδέεται με τη δύναμη της Μεγάλης Αρκάνας, αλλά στην ενεργητική της μορφή. Είναι η κάρτα την οποία ονομάζουμε ταχύτητα. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος θέλει να τα κάνει όλα εχτές.
Αυτό βέβαια κάποιες φορές μπορεί να προκαλέσει έτσι άγχος και κάποια αδειμονία και αυτά, αλλά υπάρχει στόχευση, υπάρχει και όταν στοχεύει έναν στόχο, δεν βάζει 10 στόχους, γι' αυτό και τους πετυχαίνει. Γενικά πάντως μπορώ να πω και γενικά και ειδικά δηλαδή ότι εδώ με αυτή την κάρτα δίνεται στους γύρω σας την εντύπωση ενός πάρα πολύ δυναμικού ανθρώπου, ενός ανθρώπου που βάζει στόχους, που τους πετυχαίνει. Δεν ξέρω αν είστε και σας έχετε κεραυνοβοληθεί έτσι από έναν έρωτα που δεν το περιμένατε, γιατί αυτό είναι και ο κεραυνοβόλος έρωτας. Βλέπω τον άλλο και πέφτω σέκος. Λοιπόν, τον άλλο ή την άλλη. Για να δούμε, τι άλλο θα δούμε. Και 7 μπαστούνι, μάλιστα. Οκ. Λοιπόν, εδώ έχουμε βέβαια, έχουμε μία σύγκρουση και εδώ αμέσως. Παρόλο που είμαστε στα μπαστούνια πάλι. Και βέβαια μπορώ να δώσω, θα το δούμε στο τέλος, θα εξαρτηθεί και από τις επόμενες κάρτες που θα ανοίξω. Μπορώ να δώσω και μία άλλη κατεύθυνση. Εν πάση περιπτώσει, για να έρθουμε εδώ στο 7 μπαστούνι, είναι μία κάρτα η οποία δείχνει τον άνθρωπο που νιώθει πάρα πολύ πιεσμένος. Που ίσως οι υποχρεώσεις που έχετε αναλάβει είναι πάρα πολλές, νιώθετε πίεση, νιώθετε φορτισμένες και φορτισμένοι, νιώθετε ότι τρέχετε να προλάβετε, να καλύψετε τις υποχρεώσεις σας και ίσα που το προλαβαίνετε, αν το προλαβαίνετε. Να κάνω και μία αναφορά στο ότι μπορεί κάποιοι άνθρωποι, κάποιος άνθρωπος να προσπαθεί να σας κατευθύνει. Και εκεί εσείς μπορεί να έχετε μάθει να λέτε ναι, για τους δικούς σας λόγους ο καθένας. Αν αυτό σας πνίγει, αν σας κάνει να νιώθετε υποπολιορκία και σας φέρνει διαρκώς έτσι σε αμυντική στάση, πείτε και όχι, γιατί εκεί θα γυρίσει προς το μέρος σας όλο αυτό, να ξέρετε. Λοιπόν, για να δούμε την επόμενη καρτούλα μας. Τι έγινε παιδιά στη σειρά, είναι οι κάρτες, θα τρελαθώ. 6 μπαστούνι, καταπληκτικό βέβαια, δεν το συζητάμε καθόλου. Μία υπέροχη κάρτα, γιατί είναι η κάρτα του ήρωα και του νικητή. Έχουμε καλή ροή στο δικό σας άνοιγμα. Η μόνη σύγκρουση είναι εδώ. Που σας είπα, μπορεί σε κάποιους ανθρώπους να υπάρχει ένας άνθρωπος ο οποίος σας προκαλεί αυτά τα αρνητικά συναισθήματα που σας περιέγραψα. Και αυτό θα πρέπει να το λύσετε εσείς, το καταλαβαίνετε, είναι δικό σας κομμάτι, έχετε απίστευτη δύναμη. Εγώ εδώ βλέπω ότι είστε άνθρωποι που δεν το βάζετε εύκολα κάτω, αλλά παλεύετε, ακόμα και αν χάσετε κάποια μάχη δεν εγκαταλείπετε. Αυτά είναι εξαιρετικά χαρακτηριστικά για έναν άνθρωπο. Δυναμισμός, όραμα, στόχοι, πάρα πολύ ωραίες. Είναι πάρα πολύ ωραία εικόνα, είναι αυτή που προσλαμβάνουν οι γύρω σας. Και αυτό πιστεύουν για εσάς. Ίσως κάποια πιστεύει αυτό. Και μπορεί να σας το έχουν δημιουργήσει κιόλας αυτό. Δηλαδή ενώ προσπαθούν να σας κατευθύνουν, να σας πούν θα κάνεις αυτό ή θα κάνεις εκείνο ή θα κάνεις το άλλο. Εσείς θα μείνετε στη δύναμή σας, έχετε την κάρτα του ήρωα και του νικητή. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος παλεύει, δεν το βάζει κάτω. Μία αποτυχία, 2, 3, οκ, πάμε για άλλα. Οπότε εκεί θα εστιάσετε. Πάμε να ανοίξουμε άλλη μία καρτούλα, εξαιρετική εικόνα σας προς τα έξω, δεν το συζητώ. Και μία διευκρίνηση.
Εντάξει, αυτό που συμβαίνει σήμερα είναι καταπληκτικό με τη δική σας, με το δικό σας άνοιγμα. Έχουμε και το 5 μπαστούνι. Παιδιά, πάρα πολύ φωτιά, φωτιά, θα πάρουμε φωτιά εδώ πέρα. Το 5 μπαστούνι είναι μια κάρτα ανταγωνισμού και φυσικά έτσι κι αλλιώς είναι ένα χαρακτηριστικό εδώ, ότι που έχουν τα μπαστούνια, ότι είναι ανταγωνιστικά, τους αρέσουν πάρα πολύ οι μάχες, και φυσικά να νικούν θέλουν, δεν το συζητάμε αυτό. Θα μου πείτε και ποιος θέλει να χάνει, πολύ σωστό. Τώρα, είδατε πώς απεικονίζεται έτσι, με ένα σκορπιό. Έχουν πολύ πίσω από κάθε κάρτα υπάρχει μια τεράστια φιλοσοφία. Εντάξει, δεν είναι η ώρα τώρα να την αναπτύξουμε και δεν είναι και ο σκοπός μας εδώ, απλά έτσι. Κάποιες που μου κάνουν ιδιαίτερη εντύπωση, τους κάνω ιδιαίτερη αναφορά. Λοιπόν, τις αναδεικνύω με έναν τρόπο. Ανταγωνισμός λοιπόν, δεν ξέρω αν κάποιοι θέλετε να πάρετε μία θέση εργασίας ή νιώθετε έτσι αναφορικά με τα αισθηματικά σας. Έχετε δυνατότητες, ικανότητες, έχετε τα πάντα. Και δεν έχετε κανέναν λόγο να ανταγωνίζεστε κανέναν και τίποτα. Εσείς θα διεκδικείτε αυτό που θέλετε, θα κάνετε πάντα το καλύτερο, θα βάζετε μπροστά την εμπειρία σας, τις ικανότητες, τις δεξιότητες, τις γνώσεις, την προσωπικότητά σας και σε αυτά θα στηρίζεστε για να ανοίγετε δρόμο και για τους άλλους. Δεν έχετε ανάγκη να ανταγωνιστείτε κανέναν, γιατί με την αξία σας μπορείτε να πετύχετε τα πάντα. Έχουμε, σας το λέω και πάλι, πάρα πολύ δυναμικές κάρτες και μπορώ να σας πω ότι μπορεί να σας φοβούνται κιόλας λιγουλάκι. Όχι τίποτα τρομακτικό. Καταλάβατε ότι είστε παίχτες, δεν είστε τίποτε που τα παρατάτε στη ζωή και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και σας εύχομαι έτσι καλή δύναμη, καλή επιτυχία και όπου χρειαστεί μάθετε να λέτε και όχι. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε τι θα δούμε και εδώ. Πώς σε βλέπουν οι άλλοι, πώς... Μάλιστα, Βασίλισσα Μπαστούνι, καλά, τέλεια. Δηλαδή, δεν χρειάζεται καν να ανοίξω άλλη κάρτα, μπορώ να σας πω. Εντάξει, δεν θα το κάνω, θα ανοίξω, αλλά εντάξει, Βασίλισσα Μπαστούνι είναι μια πάρα πολύ δυναμική κάρτα. Είναι η πιο δυναμική βασίλισσα, δεν έχει σημασία αν είστε άντρες. Οι γυναίκες, οι φιγούρες στην ταρό είναι βοηθητικές προς εμάς. Λοιπόν, μια πάρα πολύ δυναμική βασίλισσα, η πιο δυναμική από όλες, ένας άνθρωπος με όραμα, της αρέσουν πάρα πολύ οι πρωτοποριακές ιδέες, είναι ηγέτης, μπορεί άνετα να έχει διευθυντικές θέσεις, γιατί έχει την ωριμότητα, έχει την εμπειρία και μπορεί να διαχειριστεί τα πάντα. Το μόνο θέμα που έχει η συγκεκριμένη βασίλισσα είναι ότι βιάζεται. Δεν έχει καθόλου υπομονή. Και αν κάτι δεν εξελιχθεί στους χρόνους που αυτή θέλει, τότε μπορεί και να τα παρατήσει. Εδώ θέλει δουλειά λοιπόν, αλλά σε κάθε περίπτωση, τι να σας πω τώρα, μπαίνετε σε ένα χώρο και γυρίζουν όλοι και σας κοιτάζουν. Δεν έχει να κάνει, καμία σχέση δεν έχει με την ομορφιά. Έχει να κάνει με την ενέργεια, με την άβρα που εκπέμπεται. Και είναι απίστευτα ελκυστική αυτή η ενέργεια που εκπέμπεται, ούτως ώστε να τραβάτε όλα τα βλέμματα πάνω σας. Wow! Λοιπόν, δεύτερη καρτούλα εδώ είναι η κρίση. Ίσως κάποιοι δικοί σας άνθρωποι, έτσι, δικοί σας, πολύ δικοί σας, κάποιες φίλες, κάποιοι φίλοι, να τους έχετε εξομολογηθεί
ότι θέλετε να κάνετε κάποιες αλλαγές στη ζωή σας. Και αυτό είναι μια χαρά. Βεβαίως εδώ η κάρτα τονίζει ότι οι αλλαγές πάντοτε ξεκινούν από μέσα μας. Υπάρχει και μια άλλη παράμετρος, αυτό είναι πιο πολύ προς εσάς, εσωτερικό και όχι εξωτερικό, προς τους άλλους. Υπάρχει και η παράμετρος του ότι μπορεί να έχετε κουραστεί από όλον αυτό το δυναμισμό και από τη δουλειά σας, από τις παρέες σας, από οτιδήποτε και να είναι δηλαδή να νιώθετε σαν να υποδίεστε έναν ρόλο που δεν είναι ο δικός σας ο ρόλος αυτός, που δεν είναι αυτό που σας ζητά το μέσα σας. Οπότε αυτό αν ισχύει για όποιον ισχύει από εσάς, πρέπει να το δείτε και να το δουλέψετε με τον εαυτό σας, ούτως ώστε να βγάλετε το πραγματικό σας εαυτό. Και Βασίλισσα Πεντάκτηνο, μάλιστα. Μπορεί να θέλετε να είστε αυτή η Βασίλισσα. Πάντως σίγουρα εδώ τα σπάτε, δεν το συζητώ έτσι. Τα σπάτε κανονικά, δηλαδή έχουμε πάθος, έχουμε εδώ, έχουμε και αλλαγές. Μπορεί να θέλετε να φύγετε από εδώ γιατί μπορεί να έχετε κουραστεί και να έρθετε εδώ που έχουμε είναι γεωμένες οι ενέργειες. Έχουμε σταθερότητα, έχουμε ασφάλεια, έχουμε σιγουριά, έχουμε θεμελίωση, καλά οικονομικά. Μπορεί να θέλετε να ξεκινήσετε μια επιχείρηση. Σε κάθε περίπτωση έχουμε πολύ ωραίες κάρτες, 3/3 μέχρι στιγμής, ή μπορεί εδώ αυτές οι δύο βασίλισσες, γιατί το πιστεύω ότι όλοι μας, έτσι, όλοι οι άνθρωποι, έχουμε και τα 4 στοιχεία, και τη φωτιά και τον αέρα και το νερό και τη γη. Άρα, μπορεί αναλόγως τους ανθρώπους που έχετε κοντά σας να αλλάζετε κάπως συμπεριφορά. Μπορεί στην εργασία σας να είστε δυναμικοί, καριερίστες και μπορεί στους οικείους σας να είστε αυτός ο άνθρωπος εδώ, σταθεροί, πιστοί και αφοσιωμένοι. Τέλεια δεν είναι? Τέλεια είναι. Πάμε να ανοίξουμε άλλη μια καρτούλα και να κλείσουμε και αυτό μας το άνοιγμα. Wow! Παιδιά, εντάξει, το άνοιγμά σας δεν υπάρχει στα αλήθεια όμως. Τι καταπληκτικό. Τώρα ανοίξαμε και την αυτοκράτηρα. Και πάρα πολύ δυνατό, και έχω να σας πω, εκτός από την εικόνα που παρουσιάζεται προς τα έξω, πώς σας βλέπουν οι άλλοι και τι πιστεύουν για εσάς, μια πολύ μεγάλη επιτυχία θα έρθει στη ζωή σας. Το πιστεύω, δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση με τέτοιες κάρτες που έχουμε ανοίξει. Είναι καταπληκτικές, μία και μία διαλεγμένες. Λοιπόν, εντάξει, με την αυτοκράτηρα, τώρα δεν ξέρω αν κάποιοι έχετε οικογένεια, μπορεί να είναι η εικόνα που έχουν τα παιδιά σας για εσάς και νομίζω, ή και ο σύντροφός σας ή η σύντροφός σας, και όπως το λέω πάρα πολύ συχνά στο άλλο μου κανάλι, για μένα είναι η ύψιστη μορφή αγάπης και προσφοράς που μπορεί να φτάσει ένας άνθρωπος. Άρα εγώ εδώ δεν βλέπω ότι χρειάζεται κάτι ιδιαίτερα να αλλάξετε. Αν εσείς το επιθυμείτε πάντα, φυσικά εννοείται έτσι. Μόνο όσα σας έχω πει μέχρι στιγμής. Δηλαδή, αν όντως έχετε κουραστεί από όλη αυτή τη δυναμικότητα κλπ. Ίσως έχει έρθει η στιγμή να περάσετε λίγο σε πιο ήρεμες ενέργειες. Λίγο υπομονή επίσης δεν είναι κακό να αποκτήσετε και μη σας νοιάζει τίποτα. Είστε αυτοκράτηρες και βασίλισσες. Δηλαδή, έχουμε πάρα πολύ έντονη εδώ τη θηλυκή ενέργεια, έτσι, το έχετε καταλάβει. Αλλά και για τους κυρίους της παρέας μας. Το λέω πολύ συχνά γιατί αυτή έτσι είναι. Όλοι μας έχουμε θηλυκή και αρσενική ενέργεια.
Και αναλόγως στην περίπτωση που βρισκόμαστε, την περίσταση, την κατάσταση, χρησιμοποιούμε τη μία ή την άλλη. Αυτά τα υπέροχα, σούπερ, είπαμε δεν σας πιάνει κανείς, μία εξαιρετική εικόνα έχετε προς τα έξω, άρα δεν χρειάζεται να κάνετε καμία προσπάθεια να αλλάξετε τίποτα, μόνο αν εσείς το επιθυμείτε. Οικογένεια της καρδιάς μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε και μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά και ευλογημένοι.